Αντιμετωπίζουμε σήμερα εντός του Κοινοβουλίου την μέγιστη πρόκληση, μια πολιτική απάτη, όπου για ένα μείζον εθνικό ζήτημα, διότι η ψήφιση του παρόντος λαθρονομοσχεδίου για τη Χρυσή Αυγή ισοδυναμεί με 1000 μνημόνια. Και η πολιτική σας απάτη έγκυται στο εξής, ότι αυτό το μείζονος εθνικής σημασίας λαθρονομοσχέδιο προσπαθείτε να το περάσετε νύχτα στα ψηλά εν αγνία του ελληνικού λαού. Εκμεταλλεύεστε τη διαδικασία αυτή, στην οποία εσείς μας οδηγήσατε, μέσω της 5μηνης απραξίας σας, μάλλον δεν είναι απραξία, ταξιδάκια κάνατε στις Βρυξέλλες που τα πλήρωνε ο Έλληνας πολίτης. Την πλάκα σας κάνατε και έχετε οδηγήσει σήμερα έναν ολόκληρο λαό να εξευτελίζεται στα μηχανήματα αναλήψεως χρημάτων των τραπεζών. Μιλάμε λοιπόν για μια πολιτική απάτη, καθότι προεκλογικός. Αποκρύψατε ότι θα φέρετε άμεσα νόμο για να νομιμοποιείτε τους λαθρομετανάστες και να τους δίνετε την ελληνική ηθαγένεια που δεν τους ανήκει. Αυτός είναι ένα σημαντικότατος λόγος για δημοψήφισμα. Εάν ήσασταν ειλικρινείς ότι δήθεν ενδιαφέρεστε για τη λαϊκή βούληση, θα κάνατε δημοψήφισμα για το παρόν λαθρονομοσχέδιο. Δεν το κάνετε όμως, γιατί ξέρετε ότι η απάντηση του ελληνικού λαού θα είναι μια ισχυρή γροθιά σε αυτά τα ανθελληνικά σας σχέδια. Και θα έβγαινε το όχι σε αυτή την περίπτωση, ένα καθαρό όχι 100%. Βλέπω αποχώρησε η Υπουργός. Θα πήγε να υποδεχθεί κανέναν Πακιστανό, κανέναν λαθρομετανάστη, διότι όταν λέγονται αλήθειες από αυτό εδώ το βήμα δεν αρέσουν στην κυβέρνηση αυτή, η οποία έχει ένα έργο ανθελληνικό να πράξει. Παρακαλώ. Μόλις την προηγούμενη εβδομάδα, στη διαδικασία συζήτησης, σας εγκάλεσε η κυρία Πρόεδρος της Βουλής των Ελλήνων και εσείς δεχθήκατε, αν θυμούμε καλά, να μην χρησιμοποιείτε τη λέξη λαθρομετανάστες. Δεν παρακολουθήσατε κυρία Πρόεδρε, τη συζήτηση. Σας παρακαλώ λοιπόν τη λέξη λαθρονομοσχέδιο, λαθρομετανάστης, να μην τη χρησιμοποιήσετε. Θέλω να απαντήσω στην αιτίασή σας και να μου δώσετε το χρόνο αυτόν. Με μισό λεπτό, κύριε Αρβανίτη, παρακαλώ. Θέλω να δώσω μια απάντηση, αλλά να μην χάσω το χρόνο από την ομιλία μου. Απάντησα λοιπόν στην κυρία Πρόεδρο ότι ασφαλώς και θα χρησιμοποιώ τον όρο αυτό, διότι σέβομαι την ελληνική γλώσσα. Εξήγησα δε ότι ο όρος λαθρομετανάστης δεν έχει περιεχόμενο ρατσιστικό. Όπως λέμε λαθρέμπορο, αυτόν που εμπορεύεται προϊόντα παράνομα, όπως λέμε λαθροθύρα, αυτόν που κυνηγά παράνομα, έτσι λέμε λαθρομετανάστη, αυτόν που έρχεται στη χώρα παράνομα. Έτσι λέμε λαθρονομοσχέδιο, ένα νομοσχέδιο που σύμφωνα με το Συμβούλιο της Επικρατείας είναι αντισυνταγματικό και παράνομο. Επιμένω λοιπόν σε αυτούς τους χαρακτηρισμούς. Και συνεχίζω. Τέτοιες ώρες είναι πραγματικά ντροπή να έρχονται εδώ μέσα διορισμένοι υπουργοί και να λένε ότι η Βουλή καίγεται για τη διατροφή των λαθρομεταναστών. Την ώρα δηλαδή που δεν έχουν να φάνε οι Έλληνες πολίτες, να τρέχει η Βουλή τις διαδικασίες για να διατρέφουμε δωρεάν λαθρομετανάστες. Και δεν είναι μόνο η διατροφή, γιατί μιλήσαμε για ρατσισμό. Ο μόνος ρατσισμός που υπάρχει σε αυτή τη χώρα είναι ο ρατσισμός κατά των Ελλήνων. Γιατί αν ένας Έλληνας πάει στο νοσοκομείο και έχει ανάγκη, θα τον υποχρεώσουν οι αρχές να πληρώσει. Αν ένας λαθρομετανάστης πάει στο νοσοκομείο και έχει ανάγκη, δεν θα πληρώσει ούτε μισό ευρώ. Είναι όλα πληρωμένα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο Έλληνας λοιπόν, ο φτωχός Έλληνας, βρίσκεται σε δυσμενέστερη θέση από τον λαθρομετανάστη. Αυτός λοιπόν είναι ο μόνος ρατσισμός που υπάρχει σε αυτή τη χώρα. Είναι ο ρατσισμός κατά των Ελλήνων. Δεν είστε λοιπόν ανθρωπιστές σε καμία περίπτωση. Είμαι βέβαιος πως ο λόγος που με τόση αγωνία φέρνετε αυτό το λαθρονομοσχέδιο προς ψήφιση είναι γιατί θέλετε να δημιουργήσετε στρατιές νέων ψηφοφόρων. Δεν είστε ανθρωπιστές, δεν σας ενδιαφέρουν τα μικρά παιδιά, γιατί τα μικρά παιδιά πνίγονται στο νοτιοανατολικό Αιγαίο, έτσι με αυτόν τον παράνομο τρόπο που περνάνε στην Ελλάδα. Δεν ενδιαφέρεστε για αυτό όμως, ενδιαφέρεστε να δημιουργήσετε νέες στρατιές ψηφοφόρων, διότι με την πολιτική που ακολουθεί ο ΣΥΡΙΖΑ θα τα δούμε εντός των ημερών να εξελίσσονται και τα νέα μνημόνια και οι νέες εθνικές μειοδοσίες. Δεν πρόκειται να υπάρχει Έλληνας για να σας ψηφίσει σε λίγο καιρό, επομένως χρειάζεστε νέες στρατιές αλλοδαπών για να σας ψηφίζουν. Δεν θα αναλύσω τα άρθρα του παρόντος νομοσχεδίου. Είναι ένα νομοσχέδιο έκτρωμα. Συνολικά είναι παράνομο. Επαναλαμβάνω, όχι σύμφωνα με τη δική μου γνώμη. Είναι καρμπόν το λαθρονομοσχέδιο Ραγκούση, το οποίο από το ίδιο το Συμβούλιο της Επικρατείας εκκρίθη αντισυνταγματικό. Δεν λέω τίποτα λοιπόν για τα άρθρα και για το σύνολο του λαθρονομοσχεδίου αυτού. Μια εθνική κυβέρνηση, όταν αναλάβει τη διοίκηση αυτής της χώρας, θα το καταργήσει με ένα νόμο και ένα άρθρο. Όχι όπως λέγατε εσείς ότι θα καταργήσετε τα μνημόνια και θα ασχίσετε το μνημόνιο. Έτσι θα ασχίσουμε εμείς το συγκεκριμένο λαθρονομοσχέδιο.
και θα το πετάξουμε στον κάλαθο των αχρήστων της πολιτικής ιστορίας της Ελλάδος. Μέχρι τότε, μέχρι η Χρυσή Αυγή να είναι η κυβέρνηση σε αυτή τη χώρα, θα πολεμήσουμε με κάθε μέσο, κάθε παράνομο νόμο, θα προσφύγουμε ασφαλώς στο σωστό χρόνο στο Συμβούλιο της Επικρατείας για να ακυρωθεί και πάλι αυτό το αντεθνικό νομοθέτημα. Ταυτόχρονα θα διοργανωθούν σε ολόκληρη την επικράτεια δυναμικές κινητοποιήσεις, νόμιμες πολιτικές εκδηλώσεις αντίδρασης των Ελλήνων ενάντια στον επικισμό της χώρας από ξένους εισβολείς. Και θέλω να επαναλάβω ότι σε αυτές τις εκδηλώσεις εγώ δεν θα μπορώ να συμμετέχω, ο κύριος Αρβανίτη δεν μπορεί να συμμετέχει, ο κύριος Γρέγος δεν μπορεί να συμμετέχει, ο κύριος Μιχαλολιάκος δεν μπορεί να συμμετέχει, ο κύριος Λαγός, ο αρχηγός του τρίτου πολιτικού κόμματος της χώρας, είναι αυτή τη στιγμή σε κατοίκον περιορισμό. Δεν υπάρχει δημοκρατία στην Ελλάδα. Βουλευτές που έχουν απαγόρευση να πηγαίνουν και να μιλάνε δημόσια σε εκδηλώσεις του κόμματός τους. 3 βουλευτές αυτή τη στιγμή είναι στη φυλακή. Αυτή λοιπόν είναι η δίθεν δημοκρατία του μνημονίου, που πριν από λίγες μέρες ένα ηχηρό όχι από τον ελληνικό λαό ακούστηκε, βροντοφώναξε ο ελληνικός λαός ένα όχι, και σήμερα, μετά από το περίφημο αυτό Συμβούλιο των Μνημονιακών Αρχηγίσκων, το όχι έγινε ναι. Το όχι στην πράξη έγινε ναι, και αυτό που μαθαίνουμε, τα μηνύματα που έρχονται αυτή τη στιγμή από τις Βρυξέλλες, είναι πως ένα νέο επαχθές μνημόνιο βρίσκεται πρώτων πυλών της χώρας σε ευθεία αντίθεση με τη λαϊκή εντολή που πολύ πρόσφατα δόθηκε, όπως είχε δοθεί και στις 25 Ιανουαρίου του τρέχοντος έτους. Ο ΣΥΡΙΖΑ και ο Τσίπρας και οι συνεργάτες στην κυβέρνηση αυτή, ΑΝΕΛ, έχουν αναλάβει ως εργολαβία την καταστροφή αυτής της χώρας μέσω του νέου μνημονίου, το οποίο επιβάλλουν, όπου θα μας μετατρέψουν σε μια απικία χρέους, και μέσω της λαθρομετανάστευσης, όπου θα μας μετατρέψουν σε μια απικία αλλοδαπών σε ελάχιστο χρόνο από σήμερα, σε μια δεκαετία. Σύμφωνα με το σχέδιο αυτό, σύμφωνα με την πολιτική που ακολουθείται τα τελευταία χρόνια, οι Έλληνες θα είμαστε μειοψηφία μέσα στη χώρα μας. Και εδώ βεβαίως έρχεται ο ρόλος της Χρυσής Αυγής, ο οποίος είναι ένας ρόλος κρίσιμος για την πορεία και για το μέλλον αυτού του έθνους. Η Χρυσή Αυγή λοιπόν δεσμεύεται ότι θα διαφυλάξει τη συνέχεια του γένους των Ελλήνων. Το γένος το οποίο μνημονεύει βεβαίως ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, δεν είναι ρατσιστικός ο όρος, τον μνημονεύει ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, όλοι οι αγωνιστές του 1821 για το γένος και για το αίμα των Ελλήνων αγωνίστηκαν. Όλοι αυτοί οι οποίοι μέσα στην πορεία του ιστορικού χρόνου με το αίμα τους έγραψαν με χρυσά γράμματα στην ιστορία τη λέξη Ελλάδα. Από τα παλαιότερα χρόνια, από τη γενεά του Λεωνίδου, του Μιλτιάδου, του Παυσανίου, του Σοκράτους, του Πλάτωνος, του Αριστοτέλους, του Νικηφόρου Φωκά, του Βασιλείου Βουλγαροκτώνου, του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου, του Κολοκοτρώνη, του Καραϊσκάκη, του Αθανασίου Διάκου, μέχρι σήμερα, μέχρι τον ταγματάρχη Βελισσαρίου, τον συνταγματάρχη Δαβάκη και τον λοχαγό Σταυριανάκο. Το γένος των Ελλήνων θα διαφυλαχθεί στην αιωνιότητα. Η Ελλάς προορίζεται να ζήσει και θα ζήσει. Και αυτός είναι ο σκοπός του πολιτικού αγώνος του Λαϊκού Συνδέσμου Χρυσή Αυγή. Ευχαριστώ. Κύριε Κατρούγκαλε, όπως